Την παλιά μου σχέση με τον Θανάση είναι ο περατέρ με τον τύπο αυτόν που μου έδωσε όλη την Ελλάδα. Παρεφάτσα. Ο Αντώνης δεν ξέρω, είναι new entry εδώ. New entry. Πρέπει να... Έχετε σχέση? Ναι. Ο Θανάσης και ο Αντώνης έχουν σχέση. Μπράβο. Μπράβο. Τώρα ποιος είναι ο πατητικό δεν ξέρω. Με τον Θανάση τον βρω, με τη σκύληση λοιπόν. Παναγιώτη. Λοιπόν, Μενεγάκη, τι κάνεις εκεί πίσω? Από εδώ ξεκίνησε και η Μενεγάκη, από εδώ δεν είναι η Μενεγάκη. Από Λεξίνα είναι. Το ξέρεις αυτό? Για ποιο, έλα εδώ. Σήκω, έλα εδώ. Μα γιατί με αναγκάζεις να σου πω. Για πες. Τι, ξεκίνησες κάτι να πεις, για πες το λίγο. Τι κάνουμε, φτιάχνουμε σάπι. Εγώ, DJ, αυτό είναι το μουσικάρας τώρα, παιδιά μην δείξω ότι τα τραγούδια που θα παίξω μέσα στους ανέσου, κάντε την πορεία και με διασκεδάζετε, εντάξει. Μόλις με ενημέρωσε ο Παναγιώτης, ότι ό,τι πιέει είναι γερασμένο. Παίζετε εδώ. Αυτό παίζει, αυτό που είπες δεν παίζει. Να σου πω λίγο. Έχω πατήσει το play. Ο ήχος από πού βγαίνει? Είσαι... Αγόρι μου. Η ζωή να είναι κάτω.